Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο Plan Advisor. Καρκίνωση της ελιάς. Η καρκίνωση της ελιάς είναι μία από τις σημαντικότερες και πιο διαδεδομένες ασθένειες της ελιάς. Η ασθένεια οφείλεται στο βακτήριο Pseudomonas avastanoi και η εξάπλωσή της γίνεται κυρίως με το πολλαπλασιαστικό υλικό και τις καλλιεργητικές εργασίες κυρίως του χειμώνα, όπως είναι για παράδειγμα το ράβδισμα και το κλάδεμα. Το παθογόνο δεν μπορεί να εισέλθει στο δέντρο διαπερνώντας τους φυτικούς ιστούς, οπότε η ύπαρξη πληγής θεωρείται αναγκαία για να γίνει η μόλυνση. Το χαρακτηριστικό σύμπτωμα της ασθένειας είναι τα εξογκώματα που σχηματίζει, κυρίως στους βραχίονες, στους βλαστούς και στον κορμό και σε πολύ σπάνιες περιπτώσεις στα φύλλα, στις ρίζες και στους καρπούς. Το σύμπτωμα αυτό προκαλείται από τη μεταβίβαση ενός γονιδίου στο γενετικό υλικό των κυταρικών τυχωμάτων του φλοιού, που ενεργοποιεί τη σύνθεση μιας αυξητικής ορμόνης που προκαλεί την ανεξέλεγκτη διαίρεση των κυτάρων, δημιουργώντας αυτά τα φυμάτια που έχουν ακανόνιστο σχήμα και μέγεθος περίπου 2 με 4 εκατοστά. Τα προσβεβλημένα δέντρα είναι καχεκτικά, υποανάπτυκτα και έχουν μειωμένη παραγωγή, ενώ πολλές φορές έντονα προσβεβλημένοι βλαστοί χάνουν τα φύλλα τους και ξεραίνονται. Σπάνια θα δούμε δέντρο να ξεραίνεται εντελώς, όμως εξασθενεί τόσο πολύ που πέφτει πάρα πολύ η παραγωγικότητά του. Η κορονέικη αποτελεί μία από τις πιο ευαίσθητες ποικιλίες, όπως είναι και οι αμφίσεις, ενώ τα νεαρά δεντρίλια εμφανίζουν ακόμα πιο έντονη ευαισθησία. Σημαντικό ρόλο στην εξάπλωση του παθογόνου παίζει ο βροχερός καιρός. Κατά τη διάρκεια των βροχών, το βακτήριο μεταφέρεται από βακτηριακή εξίδρωση των φυματίων με τη βοήθεια του νερού αλλά και του αέρα. Οι κύριοι όμως τρόποι μετάδοσης της ασθένειας είναι το κλάδεμα και η ελαιοσυλλογή, καθώς το βακτήριο μεταδίδεται από δέντρο σε δέντρο με τα εργαλεία κλαδέματος και συλλογής. Όπως προαναφέραμε, απαραίτητη είναι η ύπαρξη πληγής, έτσι ό,τι δημιουργεί πληγές αυξάνει την πιθανότητα μόλυνσης. Πληγές προκαλούνται, όπως είπαμε, από κλαδέματα και από τα ραβδίσματα, αλλά και από καιρικά φαινόμενα όπως είναι το χαλάζι ή παγετή. Μία τομή κλαδέματος μπορεί να εκθέσει το δέντρο σε πιθανότητα προσβολής μέχρι και 2 εβδομάδες μετά. Δέντρα προσβεβλημένα από κυκλοκόνιο εμφανίζουν ευαισθησία στην καρκίνωση την περίοδο της πτώσης των φύλλων, λόγω της δημιουργίας πληγών. Η ασθένεια προσβάλλει το δέντρο το χειμώνα και κάνει την εμφάνισή της την άνοιξη, καθώς ο χρόνος επόασης είναι από 3 εβδομάδες έως και 3 μήνες. Η καρκίνωση της ελιάς δυστυχώς δεν θεραπεύεται, αλλά μπορεί να καταπολεμηθεί ή να τη διαχειριστούμε έτσι ώστε να μην μας δημιουργεί έντονα προβλήματα. Η πρόληψη παίζει καθοριστικό ρόλο εναντίον της ασθένειας. Όταν έχουμε ελαφριά προσβολή, οι προσβεβλημένοι κλάδοι κόβονται, απομακρύνονται και καίγονται. Τα εργαλεία που χρησιμοποιούμε πάντα θα πρέπει να απολυμμένονται ώστε να μην υπάρξει περαιτέρω μετάδοση. Δεν χρησιμοποιούμε καταστροφέα και θρηματιστή σε περιπτώσεις που έχουμε άρρωστα δέντρα και μετά το τέλος του κλαδέματος εφαρμόζουμε άμεσα ψεκασμό με χαλκούχο σκεύασμα. Σε περιπτώσεις που εμφανίζονται προσβολές και συμπτώματα σε κορμούς και βραχίονες που δεν μπορούμε να κόψουμε, εφαρμόζουμε το ακραίο μέτρο της αφαίρεσης των όγκων με κοφτερό μαχαίρι, το οποίο θα απολυμμένουμε συχνά και στο τέλος καλύβουμε τις τομές με πυκνό διάλειμμα βορτιγάλιου πολτού. Η τεχνική αυτή θα πρέπει να εφαρμόζεται αυστηρά με ξηρό καιρό, γι' αυτό προτιμάται να γίνεται τους θερινούς μήνες του καλοκαιριού. Σε άλλες περιπτώσεις που τα δέντρα είναι γεμάτα, θα πρέπει σταδιακά χρόνο με το χρόνο να αφαιρούνται και να καίγονται προσβεβλημένα μέρη και τα δέντρα να ψεκάζονται άμεσα με χαλκό. Γενικά, δεν κλαδεύουμε, αλλά ούτε και ραβδίζουμε με υγρό και βροχερό καιρό. Αφήνουμε πάντα τα δέντρα που έχουν συμπτώματα τελευταία στο κλάδεμά μας.
εφαρμόζουμε χαλκούχο σκεύασμα μετά από κλάδεμα, μετά από ράβδισμα, όπως και μετά από παγετό ή χαλάζι. Προσοχή στις δόσεις, στις καιρικές συνθήκες που επικρατούν, αλλά και στο είδος χαλκού που θα επιλέξετε, καθώς δεν πρέπει να υπερβαίνουν συγκεκριμένες δόσεις αναστρέμμα οι χαλκοί για να μην δημιουργήσουμε τοξικότητες στο χτήμα μας. Χρησιμοποιούμε εργαλεία συλλογής που δεν τραυματίζουν έντονα τα δέντρα, τελευταίας τεχνολογίας, και ξεχνάμε ευέργειες παλαιού τύπου TAF που έκαναν μεγάλες ζημιές στα δέντρα μας. Τέλος, σημαντικό είναι να μην αγοράζουμε προσβεβλημένο πολλαπλασιαστικό υλικό από τα φυτόρια, ώστε να μην ξεκινάμε την καλλιέργειά μας με προβλήματα από την αρχή. Για τυχόν απορίες, αφήστε το σχόλιο σας στο βίντεο ή επικοινωνήστε μαζί μας στο παρακάτω email. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.